έχεις χρήματα πολλά, ούτε τις κομμένες τις κάνεις κοπολόι και έχεις και 2 κινητά. Δεν με ενδιαφέρει αν είσαι άσος στο κρεβάτι, δεν με ενδιαφέρει αν δεν κουράζεσαι ποτέ, δεν με ενδιαφέρει αν έχεις Mercedes κλειδάτι, έχεις πόθη θέση μπεβέ. Δεν με ενδιαφέρει αν στο ποτό καπνίζεις πουρο, δεν με ενδιαφέρει αν είσαι γόνος ευγενών, κάνει να ρομάνει το κουστούμι σου το σκούρο και έχεις και μπλόκα πιταγό.